Ένας τίμιος νέος ο Στέφανος γύριζε κάποια μέρα από την πόλη του στο χωριό του. Στο δρόμο συνάντησε και άλλους οδηπόρους, και έτσι βάδιζαν όλοι μαζί στη τροφιά. Κάποια στιγμή διέκριναν μακριά μερικούς νεαρούς που μετέφεραν αλεύρι από το μήλο. Η παρέα του Στεφάνου μπήκε σε πειρασμό. «Δεν τους κλέβουμε το αλεύρι», είπαν μεταξύ τους. «Κανείς δεν μας βλέπει. Θα το μοιραστούμε και θα το μεταφέρουμε στα σπίτια μας». Όλοι συμφώνησαν εκτός από τον Στέφανο. «Είναι αμαρτία», διαμαρτυρήθηκε. «Και ύστερα δεν θα ξεφύγουμε τη δικαιοσύνη. Θα τιμωρηθούμε σαν ληστές και κακοποιοί». Εκείνοι όμως ήταν αποφασισμένοι. Και όταν πλησίασε η ηλία τους, επιτέθηκαν στα παιδιά, τα έδιραν και άρπαξαν το αλεύρι. Οι νεαροί, δαρμένοι και κακοποιημένοι, πήγαν στα σπίτια τους και διηγήθηκαν το επεισόδιο. Ύστερα ειδοποίησαν τον διοικητή, τον Σίμωνα Μπάιλου, και εκείνος έστειλε στρατιώτες για να συλλάβουν τους κακοποιούς. Οι στρατιώτες συνέλαβαν σαν ύποπτο μόνο τον Στέφανο, γιατί οι άλλοι είχαν εξαφανιστεί. Εκείνος βάδιζε αμέριμνος, έχοντας πεποίθηση στην αθωότητά του. Απολογήθηκε στους στρατιώτες με ειλικρίνεια, αλλά δεν τον πίστεψαν. Τον έδεσαν και τον έκλεισαν στη φυλακή. Όταν τον οδήγησαν στο Κρήτη, ομολόγησε και πάλι την αλήθεια. Βάδιζαν με τους ληστές, αλλά μέρος στη ληστεία δεν έλαβα. Άδικα με κατηγορείται. Ο δικαστής όμως δεν τον πίστεψε και τον καταδίκασε. «Ποια τιμωρία προτιμάς?» τον ρώτησε. «Να σου κόψουν τα χέρια ή να σου βγάλουν τα μάτια?» Και εκείνος περίληπος προτίμησε τη δεύτερη, γιατί του φάνηκε λιγότερη οδυνηρή. Με θρήνους και οδυρμούς οδηγήθηκε στον τόπο της καταδίκης, όπου εκτελέστηκε η φοβερή απόφαση. Ο Στέφανος τώρα, ανίκανος για μετακινήσεις, χειραγωγείται από τη μητέρα του. 18 μίλια από την πρωτεύουσα του νησιού ήταν χτισμένη η παραθαλάσσια πόλη Κασιόπη. Ήταν γνωστή για ένα ναό της Θεοτόκου, από τον οποίο περνούσε πλήθος λαού και προσκυνούσαν τη θαυματουργή της εικόνα. Ο Στέφανος αποφασίζει και πηγαίνει στην πόλη αυτή. Θα μείνει στο ναό της Θεοτόκου και θα ζητήσει ελεημοσύνη από τους φιλάνθρωπους. Προσκύνησε με τη μητέρα του τη θαυματουργή εικόνα και παρακάλεσε τον διακονητή μοναχό να του παραχωρήσει ένα κελάκι για τη διαμονή του. Την πρώτη βραδιά έμειναν μέσα στην εκκλησία. Η μητέρα του κατάκοπη κοιμήθηκε αμέσως. Ο ίδιος όμως δεν μπορούσε να ησυχάσει από τους πόνους. Κάποια στιγμή τον πήρε ένας ύπνος ελαφρώς. Νιώθει τότε δύο χέρια να τον ακουμπούν και να του ψηλαφούν τις κόχες των ματιών του. Ήταν τόσο αισθητό, ώστε ξύπνησε αμέσως και αναρωτιόταν ποιος να τον είχε αγγίξει. Και τότε βλέπει μπροστά του μια γυναίκα, λαμπροφορημένη και λουσμένη στο φως. Στάθηκε λίγο και ύστερα εξαφανίστηκε. Γυρίζει ο Στέφανος και βλέπει τα καντήλια αναμένα. Ξυπνάει τη μητέρα του και τη ρωτάει: «Ποιος άναψε τα καντήλια?» «Σώπα και κοιμήσου», του λέει εκείνη, νομίζοντας πως το παιδί της ονειρεύεται. Εκείνος όμως υπέμενε: «Βλέπω την εικόνα της Θεοτόκου. Δεν είναι φαντασίες αυτά που σου λέω». Τότε η μητέρα ανασηκώθηκε και κοίταξε με ανησυχία και λαχτάρα το πρόσωπό του. Ναι, δεν την απατούσαν τα μάτια της. Ζούσε τη στιγμή εκείνη ένα ολοζώντανο θαύμα. Οι κόγχες του παιδιού της στολίζονταν από δύο γαλανά μάτια. Ενώ πριν την τύφλωση τα μάτια του Στέφανου ήταν μαύρα. Αμέσως μητέρα και γιος ευχαρίστησαν με δάκρυα χαρά στην υπεραγία Θεοτόκου για τη γρήγορη επέμβασή της. Από το θόρυβο πήρε είδηση και ο νεοκόρης μοναχός και έτρεξε στο ναό για να δει τι συμβαίνει. Το ολοφάνερο θαύμα αυτό το συγκλώνησε και έφυγε γρήγορα για τη χώρα, για να αναγγείλει το γεγονός στον διοικητή. Εκείνος παραξενεμένος πήρε μαζί του τους προκρίτους της Κέρκυρας και επισκέφθηκε τον Στέφανο. Είδε τα νέα μάτια στις κόγχες τους και θαύμασε. Είδε ακόμη σαν απόδειξη και το σημάδι στα βλέφαρά του από το παρακτωμένο σίδερο. Μέσα του όμως ο διοικητής είχε κάποια αμφιβολία. Γι' αυτό τον επέστρεψε στη χώρα, καλεί το Δήμη και το ρωτάει: «Έβγαλες πραγματικά τα μάτια του Στεφάνου όπως είχα διατάξει?» «Βεβαίως και τα έβγαλα. Βρίσκονται ακόμη μέσα σε μια λεκάνη. Ορίστε». Ο Μπάιλος κοίταξε ανήσυχος στη λεκάνη και πράγματι μέσα σε αυτήν υπήρχαν δύο μάτια. Και μάλιστα μαύρα μάτια, όχι γαλάνα σαν και αυτά που είχε τώρα ο Στέφανος. Η αλήθεια αποδείχτηκε με τον πιο εύλογο και πιστικό τρόπο. Και ο ηγέμονας, αφού ειδοποίησε να φέρουν τον Στέφανο, του ζήτησε συγγνώμη και τον αποζημίωσε με πλούσια δώρα. Τέλος, ανακαίνισε με επιμέλεια τον περίβολο του ιερού ναού της Θεοτόκου. Πίσω στο λιβάδι της Πάρου, παραμονή 15 Αυγούστου του 1931, βρίσκονταν 3 ομάδες ψαράδων και ψάρευαν τις νύχτες με τα γρηγρή στο στενό μεταξύ Πάρου και Νάξου. Εκείνη τη νύχτα η μία ομάδα έμεινε στο μικρό λιμάνι. Οι ψαράδες το έριξαν στο πιωτό. Το πιωτό έφερε το κέφι και εκείνο παρεξηγήσεις και βαριές κουβέντες. Ούτε την Παναγία δεν σεβάστηκαν οι βλάσφημοι. Του κακού προσπαθούσαν ο λιμενοφύλακας και ο μαγαζάδερος του μικρού λιμανιού να τους κρατήσουν. Απότομα ο ουρανός βάρινε. Η θάλασσα άρχισε να μουγκρίζει. Σε μισή ώρα το κύμα σηκώθηκε βουνό, παρασύροντας το ψαροκάικο και τις βάρκες με τις λάμπες, μέχρι που τις πέταξε σπασμένες στη στεριά. Κατόπιν η θάλασσα γαλήνεψε.
και ένα καΐκι από την άξο φάνηκε να μπαίνει στο λιμανάκι. Ο καπετάνιος το απόρρισε βλέποντας τα συντρίμμια στη στεριά. «Πώς έγινε αυτό?» ρώτησε. «Εγώ ταξίδευα με θάλασσα γυαλί». «Ήταν θαύμα της Παναγίας», εξήγησε ένας από τους ψαράδες του Γρηγρίου. Οι περισσότεροι συμφώνησαν. 2-3 όμως μίλησαν ειρωνικά και έδωσαν άλλη εξήγηση. «Ήταν Δεμοστρόβιλος», είπε ο ένας. «Καλά που δεν μας σήκωσε στον ουρανό τις βάρκες». Ένας μάλιστα, ο Γρηγόρης Διάκουρας, πρόσθεσε: «Άντε μωρέ που ήταν θαύμα. Όρεξη δεν έχει Παναγία, να μην τη στολίσω και τώρα, να καταπιάνετε με εμάς τους ψαράδες». Αυτά είπε και πήγε να δει τη ζημιά που είχε πάθει και δική του ψαρόβαρκα. Τη βρήκε σπαραλιασμένη. Έφτιασε τότε έξαλλος πάνω στα συντρίμμια. Βλαστήμησε πάλι την Παναγία και αποσύρθηκε να κοιμηθεί. Μόλις ξάπλωσε, είδε ολοζώντανη την Παναγία, σαν σε όνειρο και σαν σε ξύπνιο. Να τον πλησιάζει και να τον ρωτά: «Γιατί, παιδί μου, δεν με σέβεσαι?» «Τι είναι αυτά που λες, κυρά μου?» θύμωσε εκείνος. «Δεν σε ξέρω καθόλου. Πότε δεν σε σεβάστηκα?» «Δεν με ξέρεις. Τότε γιατί όλο με βλαστημάς?» Στα λόγια αυτά τινάχθηκε όρθιος. Έκανε να φωνάξει, να τρέξει, αλλά δεν μπορούσε. Τα πόδια του είχαν βυθιστεί ως τα γόνατα στην άμμο. Έκανε το σταυρό του και τότε είδε πάλι ξεκάθαρα πια την Παναγία και την άκουσε να του λέει: «Έλα στο σπίτι μου, στην Εκατοτοπηλιανή, στην παρακία της Πάρου. Έλα εκεί να με προσκυνήσεις». Ο Λιάκουρας έφυγε τη στιγμή εκείνη σχεδόν τρέχοντας και έφτασε στην Εκατοτοπηλιανή λίγο μετά την ανατολή του ήλιου. Έτρεξε γρήγορα στο εικόνισμα της Θεοτόκου και στη θεία μορφή της αναγνώρισε τη γυναίκα του οράματός του. Γονάτισε και προσευχήθηκε όλες ολόκληρες. Ύστερα γύρισε στο πίσω λιβάδι. Εκεί διαπίστωσε ένα καινούριο θαύμα. Οι βάρκες και το ψαροκάικο έστηκαν στη στεριά χωρίς καμία ζημιά. Αληθινό γεγονός που σχετίζεται με την Παναγία της Ερεσού και συνέβη πριν λίγα χρόνια. Ήταν ένα ανοιξιάτικο μεσημέρι όταν κατέφθασε έξω από το σπίτι του Παπαπαναγιώτη, του ιερέα της ενορίας μας, μία οικογένεια από τη Μυτιλήνη ονόματι Ψωμά. Χτύπησαν την πόρτα του ιερέα και ζήτησαν να προσκυνήσουν την εκκλησία, όπως και έγινε. Εκείνος τους άνοιξε το ναό και τα μέλη της οικογένειας εισήλθαν ευλαβικά στην εκκλησία μας. Ασπάστηκαν τις εικόνες και πραγματοποίησαν το τάμα τους στην Παναγία μας. Ο Παπαπαναγιώτης τους προσκάλεσε στο σπίτι για να τους προσφέρει ένα κέρασμα, διότι όπως είχε διηγηθεί και ο ίδιος, από την έκφρασή τους, είχε καταλάβει ότι κάτι είχαν να πούν. Η οικογένεια αυτή είχε ένα παιδί, το μικρό Παναγιώτη, το οποίο γεννήθηκε παράλυτο. Εκγενετής αντιμετώπιζε γεννητικά προβλήματα και ως τότε δεν είχε μιλήσει καθόλου. Ο κύριος Ψωμάς διηγήθηκε την όλη περιπέτεια της οικογένειας και ανέφερε μάλιστα ότι ως χριστιανοί παρακαλούσαν τους τοπικούς μας Αγίους, τον Ταξιάρχη και τον Άγιο Ραφαήλ για την ίαση του παιδιού. Κάποια στιγμή εμφανίστηκε στον κύριο Ψωμά μία όμορφη μαυροφορμένη γυναίκα και του είπε: «Σε μένα γιατί δεν προσεύχεσαι?» Και εκείνος απάντησε: «Ποια είσαι εσύ, δεν σε γνωρίζω». «Είμαι η Παναγία της Ερεσού», του απάντησε. «Το εγγόνι σας που αντιμετωπίζει προβλήματα και δεν μιλάει, από σήμερα θα έχει βελτίωση. Θέλω να έρθεις στην Ερεσό στο ναό να με προσκυνήσεις». Έτσι και έγινε. Όλη η οικογένεια επισκέφθηκε την Παναγία της Ερεσού για να εκπληρώσουν αυτή την επιθυμία και να προσφέρουν λίγο λάδι στην κανδύλα της και μία λαμπάδα για χάρη της. Όλοι ήταν χαρούμενοι. Ο δε μικρός Παναγιώτης περπατούσε και μιλούσε γεμάτος χαρά και ενθουσιασμό. Λίγο πριν την αναχώρησή τους, υποσχέθηκαν ότι πάλι θα έρθουν και θα τελέσουν θεία λειτουργία για να ευχαριστήσουν την Παναγία Μητέρα του Κυρίου για τη θαυμασία εμφάνισή της. Πράγμα που έγινε την Κυριακή του Παραλίτου της ίδιας χρονιάς. Όταν ξαναήρθαν οικογενειακώς, συμμετείχαν τότε σε θεία λειτουργία ως ένδειξη ευγνωμοσύνης. Η Παναγία της Ερεσού είναι πολύ ένθερμη, όπως ομολογούν πολλοί συγχωριανοί μας. Ευλογημένοι και τιμημένοι ιερέοι που ζουν τέτοια θαυμάσια.